Τον Απρίλιο του 1972, όταν ο Αμερικάνικος Σύνδεσμος Ψυχιατρικής θεωρούσε ακόμα την ομοφυλοφιλία ως μια ψυχική διαταραχή, η Jean Manford έστειλε ένα γράμμα στην εφημερίδα New York Post, το οποίο έγραφε «Ο γιος μου είναι ομοφυλόφιλος και τον αγαπώ». Το γράμμα ήταν η δημόσια κατηγορία της που είχε δει στις ειδήσεις να ξυλοκοπείται ο γιος της Μόρτι επειδή είχε πάρει μέρος σε μια πορεία υπέρ των ομοφυλόφιλων. Την επόμενη μέρα της τηλεφώνησε ο γιος της και της είπε «Δεν μπορείς να φανταστείς την αντίδραση του κοινού. Καμία μητέρα δεν έχει ανακοινώσει δημοσίως ότι ο γιος της είναι ομοφυλόφιλος». Η Μάνφορντ ήταν δασκάλα και η δήλωσή της προκάλεσε τα σχόλια των μαθητών, των γονιών τους και της διευθύντριάς της. Ωστόσο δεν φοβήθηκε κανένα. Στην προϊστάμενη της απάντησε «Είναι η προσωπική μου ζωή και αν κάποιος έχει πρόβλημα με τη δουλειά μου να έρθει να μου το πει». Τον Ιούνιο του 1972 η Μάνφορντ συμμετείχε με το γιο της σε πορεία υπέρ των ομοφυλόφιλων. Το πλακάτ που κράταγε έγραφε «Γονείς ομοφυλόφιλων, ενωθείτε για να υποστηρίξετε τα παιδιά μας». Μέσα σε λίγους μήνες γονείς από όλη την Αμερική έστειλαν γράμματα στη Μάνφορντ δηλώνοντας την αγάπη τους για τα ομοφυλόφιλα παιδιά τους. Το 1973 με πρωτοβουλία της ιδρύθηκε η ομάδα υποστήριξης με την ονομασία «Γονείς, Οικογένειες και Φίλοι Ομοφυλόφιλων». Το 1974, στην πρώτη πορεία υπερηφάνειας ομοφυλόφιλων που διοργανώθηκε στη Νέα Υόρκη, το παράδειγμά της ακολούθησαν εκατοντάδες γονείς. Το πλακάτ τους έγραφε «Είμαι περήφανος για τον ομοφυλόφιλο γιο μου. Δεν θα είμαι πια μητέρα που κρύβεται στην τουλάπα». Η τελευταία φράση προέρχεται από την έκφραση «Είμαι στην τουλάπα», την οποία χρησιμοποιούσαν οι ομοφυλόφιλοι που έκρυβαν τις σεξουαλικές τους επιλογές. Το 1990 η πορεία συνέπεσε με το θάνατο του γιου της Μόρτι από AIDS. «Δεν έχω δει ποτέ τόσο πόνο στο πρόσωπό της», είπε η κόρη της Σούζαν. «Πολεμάει γι' αυτόν κι ας έχει πεθάνει». Η Μάνφορντ πέθανε το 2013. Ήταν 92 ετών.